Κάτι άλλο θες να μου πεις εμένα προσωπικά, σαν Κωνσταντίνο Μανουήλ? Ναι, σε θαυμάζω. Χαίρομαι που είσαι στην παρέα μας εδώ και στα παιχνίδια. Και αυτό δεν ήξερα ότι είσαι τόσο διάσημος, με συγχωρείς. Είμαι πολύ διάσημος. Δεν έχω. Σε σχέση με εσάς, το ότι αρνείσαι σε μια φιέστα τόσο διάσημη στη Γουρνοχαρά να πας εσύ, αυτό προσβάλλει εσένα, δεν προσβάλλω εγώ εσένα. Όχι, εσύ προσβάλλεις τη Γουρνοχαρά στη Λάσβη. Εγώ τα γουρούνια τα αγαπώ και τα τρώω, αυτό σου είπα. Ρε αγόρι μου, λέγεται άμα πατήσεις στο Google τώρα, πάτα λίγο από το άλλο στο κινητό. Δεν έχω άλλο κινητό, δεν έχω άλλο κινητό. Βλάστη Γουρνοχαρά. Και σε καλούν να πας εκεί πέρα. Και εσύ στον πάρει στους ανθρώπους λέγοντας ότι δεν τρως γουρούνια. Άμα δεν θες να πάρεις λεφτά και να κάνεις το κέφι στον κόσμο, είναι πρόβλημά σου. Σου είπα να πάω να τραγουδήσω οπουδήποτε, δεν έχω θέμα, αλλά δεν τρώω γουρούνια. Δεν σε είπε κανένας να φας. Το φεστιβάλ λέγεται η Γουρνοχαρά στη Βλάστη. Δεν σου είπα να φας τα γουρούνια. Είναι φεστιβάλ. Είναι φεστιβάλ. Μίλα λίγο πιο έντονα, μην πνιγείς κιόλας. Περίμενε λίγο. Όπα, Σταμύρη, περίμενε λίγο. Άκου Κωνσταντίνε. Ο πρόεδρος της κοινότητας της Βλάστης κάθε χρόνο, τέτοια περίοδο Χριστουγέννων, διοργανώνουν τη Γουρνοχαρά. Άμα πατήσεις στο Google Βλάστη, Γουρνοχαρά θα το δεις. Και λένε τα παιδιά, μπορεί να έρθει ο Κωνσταντίνος να συλλογηθούμε. Δεν ξέρω αν θα τραγουδήσει, τι θα κάνεις αγκές επειδή είσαι διάσημος. Εγώ αυτό και σου δίνω δουλειά και συμβολές δεν τρώω γουρούνια. Δεν σου είπα ότι δεν θέλω να πάω. Να πούμε τετράδα. Όχι, δεν παίζω τετράδες. Τετράδες δεν παίζω. Ένα λεπτό λίγο κανονίζω δουλειά, έρχομαι αμέσως. Ρε Σαλιακέ, για όνομα του Θεού σήμερα, θα παίξεις ναι ή όχι? Πες μωρή πουτάνα, Κωνσταντίνε κατέβα λίγο να τον εγαμίσω. Πες μωρή πουτάνα. Τι βγαίνω έτσι ρε Θάνο, όχι για το Σιζάρ. Ζητάω λούδια από κάτω και δεν έρχονται από κόμπλεξ. Ή παίζουμε ομάδα ή όχι. Ποιος είναι αυτός? Ο Λάβος. Ρε Μανουήλ που φορτώνεις το προφίλ σου σκουπίδι. Αλλά με φρικάρουνε ρε Άλεξ, με